Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι για να δούμε σε τι φάση βρίσκεται ένα μεγάλο αναπτυξιακό έργο. Ένα αναπτυξιακό έργο το οποίο αναμένεται να δώσει πολύ σημαντική όθηση στην ευρύτερη περιοχή. Είναι για την Οδό Ελευθερίου Βενιζέλου, στο Γάζι. Ένα μεγάλο έργο. Αν δεν κάνω λάθος, πρόκειται και για το μεγαλύτερο έργο του Δήμου. Πάμε να συνδεθούμε ζωντανά και να καλησπερίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε πολύ που είναι μαζί μας, τον Δήμαρχο Μαλεβιζίου, τον κύριο Μενέλαο Μποκέα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Σφαγανάκη, καλησπέρα και στους τηλεθέατες σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Βρισκόμαστε ήδη στο σημείο που έχουν ξεκινήσει και βρίσκεστε στο σημείο που έχουν ξεκινήσει τα έργα. Ένα μεγάλο έργο, έτσι, μια εμβληματική παρέμβαση. Όντως είναι μια από τις πιο εμβληματικές παρεμβάσεις, ένα από τα εμβληματικότερα έργα του Δήμου μας. Και μία από τις μεγαλύτερες αστικές αναπλάσεις που εκτελείται, νομίζω, σε ολόκληρο το νησί. Εμείς αποτελεί να πούμε ότι όσο μας μιλάτε εσείς, βλέπουμε πολύ και πολύ μεγάλο προϋπολογισμού. Και υλικό από τις μακέτες. Των έργων που έχω. Δεν σας ακούω. Ναι, Δήμαρχε, λέω ότι όσο μας μιλάτε και μας λέτε έτσι και τις λεπτομέρειες του έργου και της ανάπλασης, εμείς βλέπουμε και τις μακέτες για το πώς αναμένεται να γίνει το σημείο. Σας ακούμε. Μας ακούτε τώρα εσείς? Λοιπόν, ναι, σας ακούω. Πρόκειται για ένα έργο που η παρέμβασή του καταλαμβάνει περίπου 1,5 χιλιόμετρο του κεντρικότερου δρόμου του Δήμου μας, Ελευθερίου Βενιζέλου. Ένα έργο που ουσιαστικά εφαρμόζει το σχέδιο πόλης και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δηλαδή, από το σημερινό οδόστρωμα των περίπου 8 μέτρων πλάτους, καταλαμβάνουμε ένα πλάτος περίπου 25 μέτρων μέσο όρο. Πεζοδρόμοι, αποδηλατόδρομοι, υπογειοποίηση δικτύων, αντιπλημμυρικά δίκτυα καθ' όλο το μήκος του έργου, κυκλική κόμβη, τρεις στο σύνολό τους που αλλάζουν ουσιαστικά τα κυκλοφοριακά δεδομένα στην περιοχή, θέσεις στάθμευσης καθ' όλο το μήκος του δρόμου, φωτισμός, έξυπνες διαβάσεις, νέα συστήματα δηλαδή τεχνολογικά που εφαρμόζονται για να ενισχύσουν την οδική ασφάλεια και το αίσθημα γενικότερα ασφάλειας στην περιοχή και όσον αφορά τους πεζούς αλλά και τους διερχόμενους οδηγούς. Και ο στόχος είναι ουσιαστικά να αναβαθμίσουμε σε τέτοιο βαθμό που όμοιο ότι δεν θα υπάρχει ξανά στο Δήμο Μαλεβιζίου. Δεν υπάρχει αντίστοιχο έργο στην περιοχή μας. Υπάρχει τεράστια έλλειψη πεζοδρόμων, υπάρχει τεράστια έλλειψη σε δίκτυα οδικά που μπορούν να ουσιαστικά να χρησιμοποιούν οι κάτοικοι αλλά και οι διερχόμενοι επισκέπτες και οι χιλιάδες τουρίστες που είναι στην περιοχή, με ασφάλεια δηλαδή να μπορεί κάποιος με τα πόδια να κατευθυνθεί από την Αγία Μαρίνα, από τα σύνορα δηλαδή του Δήμου Ηρακλείου μέχρι και το Γάζι. Αυτός είναι ο στόχος και νομίζω ότι εδώ πραγματικά γίνεται μια προσπάθεια, πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, με πάρα πολλούς ανθρώπους να έχουν εμπλακεί από την τεχνική μας υπηρεσία, τους αιρετούς, τον αντιδήμαρχο, τους μελετητές που δούλεψαν για το έργο αυτό, αλλά και τους αναδόχους σήμερα. Να συντομεύουμε όσο δυνατόν περισσότερο τις εργασίες που, εντάξει, είναι λογικό να προκαλούν και μία όχληση στην περιοχή. Όμως έργα χωρίς όχληση και χωρίς μικρές ταλαιπωρίες είναι νομίζω δεδομένο ότι δεν μπορούν να γίνουν. Με προλαβαίνετε σε ό,τι έχει να κάνει με τις ερωτήσεις που ήθελα να σας κάνω και φυσικά έργα τα οποία δεν έχουν και ταλαιπωρία. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε δει και δεν θα δούμε και εύκολα. Όμως αυτό που βλέπουμε εμείς, γιατί θέλω να σας πω ότι τώρα βλέπουμε αποκλειστικές εικόνες για το μεγαλύτερο λοιπόν έργο του Δήμου Μαλεβιζίου, εικόνες οι οποίες δεν έχουν προβληθεί ξανά, σε ό,τι έχει να κάνει με τις παρεμβάσεις, πολύ στοχευμένα σημεία για ασφαλή πεζοδρόμια με οδεύσεις τυφλών, για όλες τις παρεμβάσεις οι οποίες περιλαμβάνουν ποδηλατόδρομους, για όλες τις παρεμβάσεις οι οποίες έχουν έξυπνες διαβάσεις πεζών. Βλέπουμε έτσι πολύ στοχευμένες εικόνες και υλικό που έχει φτιάξει και η Δημοτική Αρχή. Ξαναλέω, είναι υλικό το οποίο πρώτη φορά προβάλλεται και το βλέπουμε εδώ μέσα από την εκπομπή Κρήτη σήμερα. Θέσεις στάθμευσης σε όλο το μήκος της ανάπλασης. Είναι μία ανάπλαση, Δήμαρχε, η οποία δεν είναι μόνο το κομμάτι του το αισθητικό, το ότι θα βελτιώσει πάρα πολύ μια εικόνα η οποία έχει μείνει στάσιμη για πολλά χρόνια στη συγκεκριμένη περιοχή, αλλά θα κάνει και πιο ασφαλείς τις μετακινήσεις εκεί. Σημαντικό. Έτσι ακριβώς είναι, κύριε Σφακιανάκη. Ξέρετε, πρόκειται για ένα έργο παρέμβαση που αλλάζει την περιοχή. Και το αλλάζει, νομίζω ότι δεν περιγράφει ακριβώς αυτό που θα συμβεί μετά την ολοκλήρωση του έργου. Την αλλάζει θεαματικά.
και την αλλάζει θεαματικά και όσον αφορά την οδική ασφάλεια και τις συνθήκες, τις καθημερινές συνθήκες εδώ που αντιμετωπίζουν και οι οδηγοί αλλά και οι πεζοί. Mm-hmm. Την αλλάζει όσον αφορά την εμπορικότητα της περιοχής. Εκτοξεύεται η αξία των ακινήτων που βρίσκονται εντός της περιοχής και της Ελευθερίου Βενιζέλου, αλλά γενικότερα της περιοχής Αγίας Μαρίνας και του Γαζίου. Πρόκειται για την είσοδο της πόλης μας, πρόκειται για τον κεντρικότερο δρόμο του Δήμου μας. Εξυπηρετεί καθημερινά χιλιάδες διερχόμενους οδηγούς, πάρα πολλές κατοικίες που βρίσκονται και επί της Ελευθερίου Βενιζέλου, αλλά και στις γύρω περιοχές. Και αποτελεί ένα ίσως το εμβληματικότερο τμήμα έργων αναβάθμισης περιοχής, που συμπληρώνουν ένα ευρύτερο σχεδιασμό σε σχέση με τα έργα της εφαρμογής του σχεδίου πόλης της Αγίας Μαρίνας, αλλά και των έργων που συμπληρώνουν το ΠΑΣ στο Γάζι και στην Αμουδάρα. Αυτός ο σχεδιασμός εξελίσσεται, αυτός είναι ο αγώνας που δίνουμε καθημερινά όλοι μας εδώ, και θα ήθελα και από τον αέρα της εκπομπής σας να πω ότι αυτό το έργο δεν μπορεί να γίνει χωρίς συνδρομή και την υποστήριξη και των κατοίκων. Για απαιτεί πάμε τώρα μικρές, λίγο. Ναι, και σε αυτό, Δήμαρχε, τώρα, δηλαδή, τι πρέπει να ξέρουν οι κάτοικοι εκεί της περιοχής και οι επιχειρηματίες, γιατί είναι και σημαντικό το κόστος για μια επιχείρηση όταν κάπου γίνονται έργα. Είναι και το κόστος επιχείρηση, οι οποίες εδώ παίζουν μέρα με τη μέρα για να επιβιώσουν. Τι πρέπει να ξέρουν σε ό,τι έχει να κάνει με τα χρονοδιαγράμματα και την υπομονή που πρέπει να δείξουν. Αυτό που μπορούμε να πούμε εμείς, κύριε Σφαγιανάκη, είναι ότι γίνεται μια προσπάθεια εργοταξιακές ρυθμίσεις να ελαχιστοποιούν την όχληση προς τα καταστήματα και γενικότερα τις επιχειρήσεις αλλά και τις κατοικίες. Τμηματικά δηλαδή θα εκτελεστεί το συγκεκριμένο έργο. Σήμερα, για παράδειγμα, έχουμε τις εργοταξιακές ρυθμίσεις στο τμήμα της Ανόδου, στον κόβο Τζοράκη, όπως είναι γνωστό. Θα συνεχιστεί το έργο μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης στα υπόλοιπα 300 μέτρα μέχρι τον κόμβο της Γεννηματά, της συμβολής δηλαδή της οδού Γεννηματά με την Ελευθερίου Βενιζέλου. Και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να ελαχιστοποιήσουμε την όχληση, να μην επιβαρύνουμε δηλαδή όλο τον δρόμο, σιγά σιγά να προχωρούμε στην εκτέλεση και στο κλείσιμο των εργασιών σε συγκεκριμένα τμήματα. Και διασφαλίζουμε παράλληλα την απρόσκοπτη λειτουργία των καταστημάτων. Υπάρχουν προβλήματα, δεν θέλω να αεροποιώ την κατάσταση, όμως, όπως σας είπα και πριν, είναι ένα έργο που πρέπει να εκτελεστεί. Εκτελείται με όσο δυνατόν μεγαλύτερη προσοχή και φροντίδα όσον αφορά τις εργοταξιακές ρυθμίσεις, έτσι ώστε να ελαχιστοποιούνται τα προβλήματα. Και να επαναλάβω ότι εδώ δεν είναι απλά ένα έργο ανάπλασης, είναι η εφαρμογή του σχεδίου πόλης. Δηλαδή, οτιδήποτε γίνεται ουσιαστικά εφαρμόζεται πάνω στο σχέδιο πόλης, στα όσα ορίζει, δηλαδή καθορίζει η πράξη εφαρμογής. Μάλιστα. Λοιπόν, περιμένουμε να δούμε και την τελική εικόνα του έργου. Τα μηνύματα που έχουμε και η εικόνα που βλέπουμε μας προειδεάζει ότι θα γίνει πολύ ωραία ανάπλαση στην περιοχή. Μένει λοιπόν να το δούμε και στην πράξη και να λειτουργήσει και σωστά. Δήμαρχε, εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας για τις λεπτομέρειες που μας δώσετε. Ξαναλέω, πολύ μεγάλο έργο και αφορά πολύ μεγάλη μερίδα πληθυσμού που είτε μένει, είτε κατοικεί στην περιοχή, είτε εργάζεται, είτε έχει συναλλαγές, οπότε όλοι, είτε μένουμε στο Γάζι είτε όχι, περνάμε πολύ συχνά από τη συγκεκριμένη περιοχή. Σας ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχε.